Με λένε Ρωμίνα, οι αντωνυμίες μου είναι Ιτώ και είμαι γυναίκα 19 χρονών. Έχω μαύρα σγουρά μαλλιά με μεσαίο μήκος. Έχω δύο κοτσίδια λεπτά, το ένα είναι σε χρώμα ροζ, το άλλο είναι σε χρώμα μόβ ανοιχτό. Φοράω μια κίτρινη μπλούζα, η οποία είναι σχετικά ανοιχτή στο στήθος, ένα κολλιέ με έναν ήλιο ασημένιο και ένα σκουλαρίκι μανιτάρι φτιαγμένο από πυλό, σε χρώματα κόκκινο και άσπρο. Γενικά ασχολούμαι με το θέατρο και το κλασικό τραγούδι και λατρεύω πάρα πολύ τους σκύλους και γενικά τα ζώα, αλλά η σκύλη είναι η μεγάλη μου αγάπη. Είναι η μεγάλη μου αγάπη. Και ένα χόμπι που έχω είναι να μαζεύω πληροφορίες για μανιτάρια και να βγαίνω στο βουνό να συλλέγω διάφορα είδη μανιταριών, να τα αποξηραίνω και να κάνω διάφορα έργα τέχνης με αυτά. Τα σημάδια μου προέρχονται από αυτοτραυματισμούς. Τελεία. Θετικά. Εντάξει, κάνω τους ανθρώπους τους οποίους γνωρίζω και αντιμετωπίζουν παρόμοια προβλήματα να καταλάβουν ότι είμαι ένα άτομο τέλος πάντων, το οποίο μπορούν να νιώσουν ασφάλεια και να μοιραστούν κάποια πράγματα παραπάνω αν νιώθουν άνετα, όταν η συζήτηση το φέρει. Αυτό κυρίως, έτσι με έχουν επηρεάσει θετικά. Τα σημάδια μου με έχουν επηρεάσει αρνητικά, κυρίως στον τρόπο που με βλέπουν οι άνθρωποι στον δρόμο. Δηλαδή, αυτό το κλασικό βλέμμα όταν έχεις βγει, είναι καλοκαίρι, φοράς κάτι τριαντάκι, οπότε φαίνονται τα σημάδια μου. Και έχεις βγει έξω, μπαίνεις στο μετρό, παίρνεις τα λεωφορεία, κυκλοφορείς στον δρόμο και απλά βλέπεις τους ανθρώπους να τα κοιτάνε κατάματα, να τα κοιτάνε μετά, να σε κοιτάζουν στα μάτια, να ξανακοιτάνε τα σημάδια. Είναι αρκετά ψυχοφθόρο σαν εικόνα και επίσης αρκετές φορές όταν είμαι αρκετά χάλια ψυχολογικά και παρότι πια δεν έχω θέματα με αυτοτραυματισμούς, υπάρχουν φορές που μπορεί να τα κοιτάξω και να με θέλουν να κάνουν να επιστρέψω σε αυτές τις παλιές συνήθειες. Θυμάμαι χαρακτηριστικά μία φορά η οποία ήταν πριν νομίζω 2 χρόνια, κάπου εκεί. Και ήταν αρκετά φρέσκα κάποια σημάδια, είχαν κλείσει πληγές, άρα παρόλα αυτά φαινόταν ότι ήταν κάτι πιο φρέσκο και ήταν αρκετά έντονα. Και ήταν μια κυρία στο λεωφορείο, η οποία καθόταν απέναντί μου και τα κοιτούσε πάρα πολύ επίμονα, δηλαδή δεν είναι ότι απλά έπεσε το βλέμμα, ήταν κάτι το οποίο κίνησε σε κάποιον που δεν το έχει ξαναδεί την περιέργεια. Και μετά όταν πήγα να περάσω για να κατέβω στη στάση μου, μου είπε κάτι σε φάση για ποιο λόγο δεν εκτιμάς το σώμα σου και γιατί το κάνεις αυτό και αξίζεις πολλά παραπάνω και όλα αυτά. Που καταλαβαίνω ότι μπορεί να είχε μια καλή πρόθεση στο μυαλό της, αλλά δεν είναι κάτι να πεις έναν άνθρωπο, ακόμα και αν έχεις καλές προθέσεις. Είναι πάρα πολύ κλασικό και το πώς το έπαθες και πάρα πολλές φορές οι άνθρωποι δεν αποδέχονται το γεγονός ότι δεν θες να συζητήσεις ακριβώς πώς το έπαθες. Εγώ έχω βρει προσωπικά την εξής δικαιολογία, γιατί κάποια στιγμή το πίστεψε μία γνωστή μου, οπότε μετά έμεινε. Κάνω αρκετές βόλτες με το ποδήλατο, οπότε κάποια στιγμή είπα σε κάποιον που δεν μ' άφηνε στην ησυχία μου, έπεσα από το ποδήλατο. Και πια όταν οι άνθρωποι δεν με αφήνουν στην ησυχία μου και θέλουν πάρα πολύ να το συζητήσουν και εγώ δεν θέλω, με κάποια φάση, είχα ένα τύχημα, έπεσα από το ποδήλατό μου, χτύπησα, ναι, εντάξει, θα το ξεπεράσω, δεν έγινε και τίποτα, πάμε παρακάτω. Τα εμπόδια δεν έχουν να κάνουν τόσο με τα σημάδια μου, όσο με το από πού προέρχονται. Δεν υπάρχει μέρα στην οποία να ξυπνάω και να μην υπάρχει κάποια μυρωδιά, κάτι το οποίο να δω, κάτι που θα ακούσω, μια αίσθηση στο σώμα μου η οποία να μην με επαναφέρει στις καταστάσεις τις οποίες έχω βιώσει και να μην με κάνει να θέλω να φερθώ άσχημα στον εαυτό μου ή να με κάνει να παθαίνω κρίσεις πανικού και γενικά να βρίσκομαι σε καταστάσεις που δυσκολεύομαι πάρα πολύ να ηρεμήσω. Το μόνο το οποίο μπορώ να μοιραστώ πάνω σε αυτό είναι ότι την περίοδο που υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι με κακοποιούσαν με όλες τις μορφές, αλλά κυρίως σεξουαλικά, επειδή έχω δέπει, βρισκόμουν ήδη μέσα σε διάφορα συστήματα με κοινωνικούς λειτουργούς, άνθρωποι οι οποίοι γενικά θέλανε να ασχοληθούν με τον τρόπο γραφής μου, γιατί έχω και δυσορθογραφία, οπότε
γενικά βρισκόμουν σε διάφορα κέντρα τα οποία γενικά ασχολούνται με την ψυχολογία ενός ατόμου και με αυτό το τομέα. Και είναι πάρα πολύ άσχημο το γεγονός ότι επί 4 χρόνια κανένας δεν κατάλαβε ποτέ τίποτα απολύτως. Και ακόμα και άνθρωποι οι οποίοι καταλάβανε κάτι, με τους οποίους δηλαδή συζήτησα μετά, κυρίως γνωστοί βέβαια, όχι τόσο επαγγελματίες, άνθρωποι οι οποίοι καταλάβανε κάτι, νιώθανε άβολα να κάνουν τη συζήτηση μαζί μου για το γεγονός ότι ξέρεις, η κατάσταση στην οποία βρίσκεσαι δεν είναι κάτι οκ. Δηλαδή, κάτι βλέπω ότι πάει λάθος, είναι κάτι το οποίο θες να συζητήσεις και όλα αυτά. Νιώσανε λοιπόν άβολα να κάνουν μια τέτοια συζήτηση, οπότε αποφασίσανε να με συνεχίσουν να αφήνουν να παιδί σε μια τέτοια κακοποιητική κατάσταση. Λοιπόν, το story. Από τα 9 μου μέχρι τα 14 περίπου, 9-10, είμαι εκεί πέρα λίγο, σταματάει, δεν βοηθάει ιδιαίτερα. Λοιπόν, αλλά από τα 9 περίπου μέχρι τα 14, ο ξαδερφός μου και ένας φίλος με τους οποίους περνούσαμε μαζί τις καλοκαιρινές μας διακοπές, με κακοποιούσαν. Ο ξαδερφός μου με κακοποιούσε κυρίως σωματικά και ψυχολογικά, ενώ ο κοινός γνωστός ο φίλος με κακοποιούσε σεξουαλικά. Όταν λοιπόν ξεκίνησα να αναπτύσσεται το σώμα μου, παρατήρησα ότι το άλλο άτομο με το οποίο κάναμε παρέα έδειχνε ένα ενδιαφέρον και πίστευα ότι με το να, ως ένα 9χρονο παιδί, ότι με το να εντείνω αυτό στο οποίο ενδιαφέρεται το άλλο άτομο, μπορεί να με προστατέψει από τις καταστάσεις που με έβαζε ο ξαδερφός μου, που προφανώς και δεν δούλεψε, αντιθέτως κατέληξε στο τα άτομα αυτά τα δύο να με κακοποιούν ταυτόχρονα, πολλές φορές και ταυτόχρονα κυριολεκτικά, την ίδια στιγμή. Μέσα από όλη αυτή την κατάσταση, πιστεύω ότι το να προβάλλω το σώμα μου και να το χρησιμοποιώ και να αφήνω τους άλλους να κάνουν ό,τι θέλουν σε αυτό και να μην με προστατεύω από διάφορες καταστάσεις, θα με οδηγούσε στο να έχω πιο πολλούς φίλους, πιο πολλές παρέες, στο να είμαι πιο αποδεκτή στους ανθρώπους γύρω μου, στο ότι θα είναι κάποιο τύπου προστασία ή κάτι τέτοιο, το οποίο προφανώς και οδήγησε σε άλλες κακοποιητικές καταστάσεις και σε άλλα περιστατικά, τα οποία καλό είναι να μην γίνονται. Και το οποίο μετά με οδηγούσε στο να νιώθω περίεργα για το σώμα μου, το οποίο με οδηγούσε στο να ξαναβάζω τον εαυτό μου σε τέτοιες καταστάσεις και γενικά ήταν ένας φαύλος κύκλος. Από όταν πρώτο ξεκίνησε η όλη αυτή η κατάσταση κακοποίησης στα 9 μου, ξεκίνησα να τραυματίζω το σώμα μου με οποιοδήποτε δυνατό τρόπο. Μέχρι που κατέληξα στο σημείο να καίω τον εαυτό μου, να χαρακώνομαι και όλα αυτά. Κάποια στιγμή, την περίοδο του COVID, που πρέπει να είμαι από τους μόνους ανθρώπους που λένε ότι ευχαριστήθηκα τον COVID. Ναι, ο COVID κυριολεκτικά μου έσωσε τη ζωή. Γιατί? Λόγω του COVID, σταμάτησα να πηγαίνω διακοπές στο μέρος που πήγαινα. Σταμάτησα να πηγαίνω διακοπές, σταμάτησα να κάνω τα πάντα, γιατί COVID, καραντίνα. Οπότε σταμάτησε και όλο αυτό το κομμάτι κακοποίησης. Σταμάτησα να πηγαίνω εκεί πέρα διακοπές, έκοψε η επικοινωνία μου με αυτά τα άτομα και μέχρι να έρθει η στιγμή που θα ξαναείχα επικοινωνία μαζί τους, είχα ήδη μιλήσει με κάποιους ανθρώπους και είχα καταλάβει ότι αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Στο ενδιάμεσο όμως του να μιλήσω με κάποιους ανθρώπους, πέρασα μια πάρα πολύ άσχημη φάση που απλά μου εμφανίστηκαν ό,τι ψυχολογικά μπορεί κάποιος να φανταστεί, δηλαδή τρελοί ιδεοψυχαναγκασμοί. Άρχισα να βλέπω ότι οι άνθρωποι έχουν το χρώμα των ματιών των άτομων που με κακοποιούν και έφτασα στο σημείο που κάποια στιγμή έκανα 2 απόπειρες αυτοκτονίας, το οποίο οδήγησε στο να ξεκινήσω επιτέλους ψυχολόγο. Ξεκίνησα ψυχολόγο, ξεκίνησα να συζητάω για αυτές τις καταστάσεις πολύ γρήγορα, η αλήθεια είναι, γιατί η σχέση μου με βοήθησε αρκετά να καταλάβω το γεγονός ότι όλο αυτό δεν ήταν normal. Δηλαδή, κάποια στιγμή έλεγα την ιστορία στη σχέση μου και η σχέση μου ήταν κάπου σε φάση «Αυτό δεν είναι οκ, συζήτησε το με την ψυχολόγο σου». Οπότε κάπως έτσι φτάσαμε στο κύριο θέμα με την ψυχολόγο μου αρκετά νωρίς, το οποίο βοήθησε αρκετά.
και από εκεί ξεκίνησα να γίνομαι καλύτερα, να διαχειρίζομαι, να μάθω τι είναι αυτό το οποίο μου είχε συμβεί. Έμαθα να διαχειρίζομαι με υγιείς τρόπους τα συναισθήματά μου και τα αποτελέσματα αυτής της κατάστασης. Διότι για εμένα, αν επιβιώσεις την κακοποίηση, το πιο δύσκολο κομμάτι δεν είναι η ίδια η κακοποίηση. Είναι το μετά. Όλοι πάντα λένε για το πόσο δύσκολη είναι η κακοποίηση, που προφανώς είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και είναι πολύ δύσκολο να επιβιώσεις σε καταστάσεις. Αλλά αν καταφέρεις να το επιβιώσεις, το πιο δύσκολο είναι το να μπορέσεις να ζήσεις με τα αποτελέσματα που σου έχει φέρει αυτή η κατάσταση. Και μέσα από την ψυχοθεραπεία κατάφερα να μάθω να διαχειρίζομαι και ακόμα μαθαίνω τα αποτελέσματα αυτής της κατάστασης. Κάντε ψυχοθεραπεία. Οπότε έμαθα να αγαπάω το σώμα μου και να μην το κακοποιώ και να το προστατεύω και να μην το τραυματίζω. Γενικά βρίσκομαι στη διαδικασία να βρω μια οργάνωση ή κάτι, ο οποίος να θέλει να συνεργαστεί και να εκπαιδεύσει ένα σκύλο συνοδό με κύρια βάση τη διαταραχή μετατραυματικού στρες. Ένας σκύλος συνοδός, ο οποίος είναι ειδικά εκπαιδευμένος να με βοηθάει όταν τα συμπτώματα της πάθησης στην οποία με οδήγησαν οι καταστάσεις τις οποίες βίωσα είναι πολύ έντονα, θα μου έκανε τη ζωή τόσο πιο εύκολη και θα νιώθω πολύ πιο ανεξάρτητη. Δηλαδή, υπάρχουν φορές που θέλω να κάνω πράγματα, θέλω ας πούμε να βγω να περπατήσω ή κάτι τέτοιο ή να βγω έξω το βράδυ, να πάω σε ένα κλαμπ ή κάτι τέτοιο, αλλά δεν ξέρω τι είναι αυτό το οποίο Δηλαδή, ξέρω τα πράγματα που με τριγκάρουν, αλλά δεν ξέρω τι είναι αυτό το οποίο θα συναντήσω μπροστά μου, το οποίο μπορεί να με τριγκάρει. Και ενώ μέσω της ψυχοθεραπείας γίνομαι πολύ καλύτερη εβδομάδα ανά εβδομάδα, χρόνο ανά χρόνο, στο να διαχειρίζομαι αυτά τα συμπτώματα, είναι απίστευτα πάρα πολύ κουραστικό. Δηλαδή, είναι σωματικά και ψυχολογικά εξοδοτικό. Και είναι κυριολεκτικά απογοητευτικό το γεγονός ότι οι οργανώσεις οι οποίες ασχολούνται με σκύλους συνοδούς είναι τόσο λίγες, ότι δεν υπάρχει κάτι κρατικό το οποίο να εκπαιδεύει σκύλους συνοδούς, ότι είναι μια τόσο ακριβή διαδικασία και αν δεν βρεις κάποια οργάνωση να σε βοηθήσει, δεν μπορείς να το καταφέρεις εύκολα μόνος. Δηλαδή, η εκπαίδευση και γενικά η όλη διαδικασία ενός σκύλου συνοδού, με όσους έχω μιλήσει εγώ, κοστίζει γύρω στα 20.000. Οπότε δεν είναι ένα ποσό που ένας άνθρωπος μπορεί εύκολα να βρει για να μπορέσει να κάνει την καθημερινότητά του πιο εύκολη και να γίνει πιο λειτουργικός. Και επίσης ότι ακόμα και οι οργανώσεις οι οποίες υπάρχουν και εκπαιδεύουν σκύλους συνοδούς είναι περιορισμένες σε πολύ συγκεκριμένα θέματα. Θα μπορούσαν να υπάρχουν παραπάνω. Θα έπρεπε να υπάρχουν παραπάνω. Αν έλεγα κάτι σε κάποιον που δυσκολεύεται να αγαπήσει το σώμα του λόγω αυτά που έχουν κάνει άλλοι πάνω σε αυτό, είναι πρώτον ότι δεν ευθύνεσαι, δεν ευθύνεσαι ούτε εσύ, ούτε το σώμα σου, ανεξαρτήτως του πώς ξεκίνησε όλη η κατάσταση, και ότι τα πράγματα γίνονται πάντα πιο εύκολα όταν μαθαίνεις να αγαπάς το σώμα σου. Μέχρι να φτάσεις στο σημείο να το αγαπάς, μπορεί να είναι απίστευτα δύσκολη διαδικασία, θα σου βγει πίστη. Αλλά αν καταφέρεις να φτάσεις στο σημείο που πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι μπορούν να καταφέρουν να φτάσουν στο σημείο να αγαπάνε όντως το σώμα τους, η ζωή γίνεται πολύ πιο όμορφη, πολύ πιο εύκολη. Γιατί το σώμα σου είναι αυτό που θα έχεις για πάντα μαζί σου, ό,τι και να γίνει, πάντα θα υπάρχει, θα είναι αυτό που θα σε κουβαλάει και θα σε φροντίζει. Τι πρέπει να πω για μένα. Πρέπει να βρίσκεις λίγο χιούμορ στην όλη κατάσταση. Καλό editing!